Καλή σας ημέρα, κυρία Γεράκη. Καλημέρα, καλημέρα. Πρόσκληση κατά της αποχής έκανε ο γραμματέας, ο Δημήτρης Κουτσούμπας. Σας ανησυχεί αυτή η αποχή της νεολαίας? Εμείς παρακολουθούμε τις διεργασίες που γίνονται ευρύτερα στο εργατικό λαϊκό κίνημα και οπωσδήποτε μας ενδιαφέρουν πολύ οι διεργασίες που συντελούνται στη νεολαία. Και ταυτόχρονα παρακολουθούμε μια συστηματική προσπάθεια, μια ευρύτερη προπαγάνδα που διεξάγεται, είτε για να παρουσιάσουν τις ευρωεκλογές ως κάτι λίγο πολύ μακρινό από τον ελληνικό λαό, όλες αυτές οι θεωρίες περί χαλαρής ψήφου κτλ. Από αυτή την άποψη εμείς προτάσουμε το ζήτημα ότι η αποχή δεν είναι δείγμα πραγματικής αγανάκτησης, δεν είναι έκφραση αυτής της δυσκολίας, της αμφισβήτησης που πολλοί νεολαίοι νιώθουν απέναντι στην πολιτική που τους πλήττει, αλλά αυτή την αμφισβήτηση μπορούν και πρέπει να την εκφράσουν και στις ευρωεκλογές με ψήφο στο ΚΚΕ και πολύ περισσότερο δυναμώνοντας τους αγώνες για ένα ελπιδοφόρο μέλλον, για μια ζωή που θα ικανοποιεί τις ανάγκες τους. Υπάρχει ένα ερώτημα, φαντάζομαι το ακούτε και εσείς μιλώντας με τον κόσμο. Γιατί είναι αντισυστημική η ψήφος στο Κομμουνιστικό Κόμμα? Γιατί να σε εμπιστευτεί ο πολίτης? Το ΚΚΕ είναι το μοναδικό κόμμα που σταθερά και αταλάντευτα από την πρώτη στιγμή ανέδειξε τον αντιλαϊκό χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζουμε μάλιστα ότι οι εξελίξεις της περίοδου επιβεβαιώνουν απόλυτα την εκτίμηση, την κριτική μας. Από την κλιμάκωση του πολέμου στην περιοχή, τους ανταγωνισμούς που ξεδιπλώνονται, μέχρι τα προωθούμενα αντιλαϊκά μέτρα, την επίπλαστη αντιπαράθεση ανάμεσα στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και τα υπόλοιπα αστικά κόμματα που συναποφασίζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση οδηγίες, κανονισμούς που έρχονται στο εσωτερικό της χώρας με τη μορφή νόμων, αντιλαϊκών μέτρων. Το ΚΚΕ σταθερά καταθέτει όλες του τις δυνάμεις στην άνοδο των εργατικών λαϊκών αγώνων που έχει αποδειχθεί ότι είναι οι μόνοι που μπορούν να βάλουν εμπόδια σε αντιλαϊκά σχέδια, είναι οι μόνοι που μπορούν να πετύχουν μέτρα ανακούφισης, μέτρα που διεκδικούν οι εργαζόμενοι σε όλους τους χώρους δουλειάς και που είναι πολύ κρίσιμα κάθε μέρα πραγματικά για τη ζωή μας. Είναι σαφές αυτό που λέτε, αλλά υπάρχει ένας αντίλογος. Η άνοδος της ακροδεξιάς, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη, το αποδίδεται στο ότι δεν είναι ελκυστικές οι ιδέες αριστεράς, κομμουνιστικής και όχι μόνο? Γιατί? Ναι, νομίζω το πρώτο που πρέπει να πούμε είναι ότι οι δυνάμεις της ακροδεξιάς και όλη αυτή η δράση από διάφορες τέτοιες εθνικιστικές, φασιστικές, ακροδεξίες δυνάμεις δεν είναι καθόλου αντισυστημική. Το ακριβώς αντίθετο. Και μπορούμε να δούμε και την άμεση πείρα της τελευταίας περίοδου. Ας αναρωτηθούμε, για παράδειγμα, η ακροδεξιά κυβέρνηση Μελώνη της Ιταλίας πόσο αρμονικά εντάχθηκε στη μεγάλη αγκαλιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι δυνάμεις αυτές στηρίζουν αυτό το σύστημα και στην πραγματικότητα τροφοδοτούνται από αυτό. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι η επίσημη ιδεολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εξίσωση του κομμουνισμού με το φασισμό αποτελεί πραγματικά το καλύτερο δίπασμα για την άνοδο αυτών των ακροδεξιών δυνάμεων. Ή να πάρουμε το παράδειγμα των ρατσιστικών, ξενοφοβικών αντιλήψεων και δράσεων αυτών των δυνάμεων που δεν ανήκουν μόνο σε αυτές, αλλά στην πραγματικότητα είναι συστατικό στοιχείο της πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των αστικών κυβερνήσεων σε βάρος των ξεριζωμένων. Το πρόσφατο σύμφωνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη μετανάστευση και το άθλο είναι πολύ χαρακτηριστικό. Και φυσικά θα μου επιτρέψετε, για να έρθουμε εδώ και στα ιστορικά μας, τα της Ελλάδας, να σκεφτεί ο λαός μας ποιος πραγματικά στάθηκε απέναντι στις ακροδεξιές δυνάμεις, στο φασισμό, στη Χρυσή Αυγή. Ήταν οι εργάτες, ήταν το κίνημα που μπήκε μπροστά, απομόνωσαν τους φασίστες από τους χώρους δουλειάς, από τα σχολεία, από τις σχολές, από κάθε γειτονιά και με την πάλη τους τα έβαλαν πραγματικά με το θηρίο. Και σήμερα είμαστε μπροστά την αποφυλάκηση του αρχηγού της Χρυσής Αυγής, ετοιμάζεται η αποφυλάκηση του Κασιδιάρ και τα λοιπά. Άρα ποιος μπορεί να θέσει εμπόδιο στις ακροδεξιές δυνάμεις? Πάντως, εάν δούμε δημοσκοπικά και αθροίσουμε το χώρο της ακροδεξιάς, φτάνει σε ένα ποσοστό που πλησιάζει το 20%, αν δεν κάνω λάθος.
Αυτό δεν είναι λόγος να δούμε λίγο διαφορετικά την πολιτική? Αυτός είναι λόγος για να ενισχυθούν οι δυνάμεις αυτές που πραγματικά αναδεικνύουν τον χαρακτήρα του φασισμού, τις στενές διασυνδέσεις του με το σύστημα της εκμετάλλευσης και των πολέμων, οι δυνάμεις αυτές που καταθέτουν τις δυνάμεις τους στο μέτωπο ενάντια στο φασισμό. Ένα γνήσιο αντιφασιστικό μέτωπο που τα βάζει με την αιτία που αναπαράγει το φασισμό, τις ακροδεξίες και τις εθνικιστικές αντιλήψεις. Σας προβληματίζει το γεγονός ότι δημοσκοπικά, επιμένω στο δημοσκοπικά, το Κομμουνιστικό Κόμμα βρίσκεται στην τέταρτη θέση? Ξέρετε ότι εμείς παρακολουθούμε τις δημοσκοπήσεις. Ωστόσο, νομίζουμε ότι η πιο σημαντική δημοσκόπηση είναι οι εκλογές, θα μου πείτε. Ναι. Είναι οι εκλογές και πριν από τις εκλογές είναι και η ζωντανή πείρα συζήτηση που κάνουν όλοι υποψήφοι, τα στελέχη, τα μέλη του κόμματός μας στις περιοδίες, σε δεκάδες, εκατοντάδες χώρους δουλειάς, στις γειτονιές, σε όλη την Ελλάδα. Αυτό που εμείς εισπράττουμε και διαπιστώνουμε είναι μια αγανάκτηση για όλα αυτά τα αντιλαϊκά μέτρα που έχουν πάρθει το προηγούμενο διάστημα και έχουν τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και που βαφανίζουν την καθημερινότητα της εργατικής λαϊκής οικογένειας. Είναι μια ανησυχία για τις εξελίξεις στην περιοχή, για την εμπλοκή, την άμεση εμπλοκή της χώρας μας σε δύο πολέμους και τα πολεμοκάπηλα σχέδια που συνεχώς εντείνονται, εξηφαίνονται όλο ένα και περισσότερα νέα πολεμοκάπηλα σχέδια στις πλάτες των λαών. Εμείς αυτό το ρεύμα αμφισβήτησης, κατά τη γνώμη μας, που υπάρχει απέναντι σε αυτή την πολιτική που εφαρμόζεται διαχρονικά από τις αστικές κυβερνήσεις και είναι η πολιτική που συνδιαμορφώνται και συναποφασίζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό το ρεύμα αμφισβήτησης μπορεί και πρέπει να εκφραστεί με ψήφο στο ΚΚΕ. Το ότι η κυβέρνηση επισύει τον κίνδυνο της κρίσης, του πισωγυρίσματος της ακυβερνησίας, εκτιμάται ότι είναι η απόρρεια του 41%. Κοιτάξτε, το ένα νομίζω που πρέπει να πούμε είναι ποιος πραγματικά, αν θέλετε, μπορεί να κοντίνει αυτό το 41%, αυτή την προσπάθεια της κυβέρνησης να μεταφράσει το εκλογικό, το προηγούμενο εκλογικό της ποσοστό ως δήθεν συνένεση και αποδοχή της πολιτικής που εφαρμόζει. Mm-hmm. Το ακριβώς αντίθετο συμβαίνει και νομίζω ότι αυτό στην πραγματικότητα το ξέρει και η ίδια η κυβέρνηση, που και από τις δημοσκοπήσεις φαίνεται ότι έχει φθορά. Επισύει λοιπόν αυτό το μπαμπούλα της κρίσης, της αστάθειας που τάχα θα έρθει με την αποδυνάμωση και του εκλογικού της ποσοστού. Όμως στην πραγματικότητα νομίζω ότι έχει αξία να αντιστρέψουμε το ερώτημα και να σκεφτούμε ποια είναι η σταθερότητα που αυτή τη στιγμή ευαγγελίζεται και διαφημίζει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Είναι η σταθερότητα της εμπλοκής της χώρας στον πόλεμο, είναι η σταθερότητα της ακρίβειας, των τσακισμένων μισθών και εργατικών δικαιωμάτων, είναι η σταθερότητα που θέλει εμπορευματοποιημένα όλα τα κοινωνικά άγαθα, την υγεία, την παιδεία, είναι η σταθερότητα, αν θέλετε, και με βάση τις εξελίξεις που απεντάσσει από το Ταμείο Ανάκαμψης έργα που αφορούν την προστασία από φυσικές καταστροφές, την αντιπλημμυρική θωράκιση και δίνει ζεστό χρήμα στους επιχειρηματικούς ομίλους εκεί που μπορούν να βγατίζουν τα κέρδη τους. Ναι, είναι σαν... Φυσικά αυτή η σταθερότητα είναι αστάθεια για τον εργαζόμενο λαό και γι' αυτό πρέπει να πει ένα φτάνει ως εδώ, ένα όχι σε αυτή την πολιτική που τον ματώνει. Κυρία Γεράκη, μια τελευταία ερώτηση. Ο προοδευτικός χώρος χρειάζεται μια ανασύνθεση, μια ανασυγκρότηση την επομένη των ευρωεκλογών. Μπορούν τα κόμματα να καθίσουν σε ένα τραπέζι ή αυτό δεν αφορά το Κομμουνιστικό Κόμμα? Αυτό που κατά τη γνώμη μας έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι η ανασυγκρότηση, η αναζωογόνηση του εργατικού λαϊκού κινήματος. Εμείς αυτή την προσπάθεια πραγματικά θα δώσουμε κάθε εκμάδα της δύναμής μας. Θεωρούμε ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Μέσα στο κίνημα, μέσα στους χώρους δουλειάς, μέσα στη δράση των σωματείων γίνεται πραγματική ζήμωση, συζήτηση όλων των εργαζομένων, όλων των ανθρώπων που έχουν το κοινό συμφέρον να φτιάξουν ένα πραγματικά δικό τους μέτωπο, μια μεγάλη κοινωνική συμμαχία των εργαζομένων, των αυταπασχολούμενων επαγγελματιών, των γυναικών και της νεολαίας, των μικρομεσαίων αγροτών απέναντι σε μια πολιτική που έχει όνομα.
είναι η πολιτική των αστικών κυβερνήσεων που διαχειρίζεται τον καπιταλισμό, είναι η πολιτική που υπηρετεί τα συμφέροντα των μονοπωλίων. Κύριε... Σε αυτή την προσπάθεια και την ανασυγκρότηση του κινήματος κρίνεται και κάθε πολιτική δύναμη. Κυρία Γεράκη, να σας ευχαριστήσω για αυτή τη συνομιλία, να σας ευχηθούμε να καλή δύναμη και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Γεια σας.